Καταρχάς θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε που είστε σήμερα εδώ. Θέλουμε να ευχηθούμε σε όλους καλή χρονιά, υγεία και δύναμη. Είπαμε και φέτος όπως πάντα να κόβουμε την πίτα μας εδώ στα γραφεία. Όπως έχουμε ξεκινήσει. Μην κουνάς. Θέλω να πω δύο κουνάς. πράγματα. Ακούσαμε προηγουμένως τον Αρχιμανδρίτη, τον πατέρα Κλάβδιο. Εγώ θέλω να τους συγχαρώ όμως και αυτούς ότι ο πατήρ Κλάβδιος κάθε Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο κάνει συσίτια στην ενορία 55 ατόμων φτωχών ανθρώπων. 120 ανθρώπων. Είναι πολύ σημαντική αυτή η προσφορά και όλοι πρέπει να συμβάλλουμε και να βρούμε τρόπο να κάνουμε συνέργειες γιατί είναι δύσκολες οι εποχές και πρέπει να δείξουμε την κοινωνική μας αλληλεγγύη. Αγαπητοί φίλοι βουλευτές, θέλω να ευχαριστήσω που είστε εδώ, όχι γιατί είστε σήμερα στην παρουσία της πίτας, αλλά γιατί είστε καθημερινά στον αγώνα που κάνουμε σαν Δήμος σε όλα τα προβλήματά μας και είστε και η Νάντια που είναι φίλοι μας και είναι γνωστοί, αλλά και εσείς που είστε βουλευτές της περιοχής, ποτέ δεν σας πήραμε και δεν σας ζητήσαμε να παρέμβετε ή να κάνετε κάτι και να μην είστε πρόθυμοι. Και εδώ θέλω να πω το εξής: και στη μάχη του νεκροταφείου που την άγγιξε ο πατήρ Κλάβδιος, έκανε την πρώτη ταφή και νομίζω ότι αυτό είναι σημαντικό. Και η παρέμβαση στην Βουλή και την Κόρη Χαραλαβού και του Χρήστου Προδόπου, καθώς και οι σημερινές και οι παρεμβάσεις που κάνουμε για να λήξει και νομικά το δικαιούμαστε και πρέπει να το πετύχουμε και θα το πετύχουμε, γιατί δεν υπάρχει άλλη λύση και άλλη επιλογή και δεν μπορεί να μην έχουμε το δικαίωμα πραγματικά της ταφής των νεκρών μας. Και έχουμε αυτή τη στιγμή, ακόμη και αυτοί που δεν ήταν μαζί μας στις πρώτες στιγμές, έχουν καταλάβει ότι το αίτημά μας είναι δίκαιο και πρέπει να γίνει, όπως είναι δίκαια και τα αιτήματά μας για την παραλία. Και πρέπει να πάρουμε και το ΕΑΚ να λειτουργεί για τους δημότες, για τον αθλητισμό, για την νεολαία. Είναι μάχες που τις δίνουμε καθημερινά, είμαστε βέβαιοι ότι θα τις κερδίσουμε και έχουμε και τη δική σας αρρωγή και βοήθεια και θέλουμε αυτό και να επισπευστεί και με μεγαλύτερη ένταση και απέτηση και διεκδίκηση να το πετύχουμε. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε όλους για την προσπάθεια που κάναμε μέσα στον χρόνο. Νομίζω ότι αυτή η χρονιά που ήταν μια δύσκολη συγκυρία οικονομική, κοινωνική και ευρύτερα πολιτική που επηρεάζει όλες τις δομές και λειτουργίες της ελληνικής κοινωνίας, δεν μπορεί να αφήσει και εμάς εκτός. Όμως πιστεύω ότι η προσπάθεια που έγινε αυτό το χρόνο στο Δήμο, από όλους τους συναδέλφους, από όλα τα παιδιά, από όλους τους από μένα, από τους αντιδημάρχους, από τους συνεργάτες, από τους δημοτικούς συμβούλους, από τους φορείς ήταν πάρα πολύ σημαντική. Και πιστεύω επίσης ήταν πολύ σημαντική μια εικόνα που δώσαμε στην κοινωνία ότι το πολεμάμε, το παλεύουμε και θα πάμε καλύτερα. Και σε αυτό θέλουμε να ευχαριστήσουμε και νομίζω ότι έχουμε κι εμείς ένα μικρό μερίδιο ότι πείσαμε ότι κάνουμε μια μεγάλη προσπάθεια τους αδερφούς Μαρτίνου. Ο Μεν Θανάσης Μαρτίνος φτιάχνει την πλατεία της Αγίας Τριάδας κόστους 1.300.000. Ο Τίνος τελειώνει την πλατεία της Ευριάλης και κάνει και την παιδική χαρά δίπλα στο Φλό Καφέ και ο Αντρέας θα τελειώσει το παλιό Δημαρχείο. Αυτά είναι έργα πάνω από 3,5 εκατομμύρια. Είναι δωρεές που δεν είχαν γίνει ποτέ και σε αυτή τη συγκυρία είναι πολύ σημαντική. Και θέλω εδώ να πω κάτι. Οι δωρεές στο Δήμο είναι στην εξής λογική. Αναλαμβάνουν το έργο οι δωρητές και το παραδίδουν με το κλειδί στο χέρι. Ο Δήμος δεν έχει καμία εμπλοκή ούτε στην επιλογή των εργασιών, ούτε των εργαζομένων και των συνεργείων, ούτε των υλικών, ούτε των πληρωμών. Αυτά είναι αρμοδιότητα και μόνο του δωρητή. Έχουμε καθαρές σχέσεις, γρήγορες σχέσεις και σημαντικό αποτέλεσμα. Επίσης θέλω να πω ότι είμαστε σε μια φάση που η κοινωνία δοκιμάζεται. Σε αυτή την προσπάθεια με εμάς είναι πολύ σημαντικό. Φορείς και πρόσωπα έχουν πραγματικά ανταποκριθεί σε εκκλήσεις για βοήθεια σε ανθρώπους που πάσχουν, σε κοινωνικά αδύναμους και οικονομικά ανίσχυρους και ήταν συγκλονιστικό ότι ζητήσαμε την περίοδο των Χριστουγέννων από συμπολίτες μας να αγοράσουν πράγματα για να δώσουμε σε οικογένειες πασχόντων συμπολιτών και μαζέψαμε υψηλής ποιότητας πράγματα πάνω από 15 τόνους. Αυτό δεν έχει ξανασυμβεί ποτέ. Και θέλω να τους ευχαριστήσω που όλοι θέλουν να κρατήσουν την ανωνυμία τους για την προσφορά τους, για αυτή τη μεγάλη πραγματικά προσπάθεια που κάνουν. Και σήμερα εδώ υπάρχει συμπολίτης μας που μου είπε: πες στον πατέρα Κλάβδιο, εγώ έχω θα δώσω αυτά τα κρέατα, αυτά τα κοτόπουλα για τα συσίτια, πώς θα γίνει και πώς θα συνοηθούμε. Και είπα: συνοηθείτε, να έρθετε σε επαφή να γίνει αυτό το πράγμα. Θέλουμε επίσης να πούμε ότι πέρα από την ανθρωπιά υπάρχει και η άλλη πλευρά που είναι η πλευρά του αθλητισμού και του πολιτισμού που η πόλη μας έχει ανάγκη. Σε αυτή την κατεύθυνση λοιπόν, πέρα από ότι παίρνουμε το ΕΑΚ, έχει ανοίξει το καινούργιο κλειστό που το ονομάσαμε και Οδυσσέας Παπαδόπουλος στη μνήμη του Οδυσσέα, ότι προσπαθούμε να βελτιώσουμε τις αθλητικές υποδομές, θα τελειώσουμε εντός των ημερών το γήπεδο της Τερψιθέας για να υπάρχει μια εναλλακτική πρόταση στα παιδιά μας, στην νεολαία, στους αθλούμενους, ακόμη και σε μεγάλης ηλικίας
γιατί πιστεύουμε ότι ο αθλητισμός και ο πολιτισμός σε αυτή τη φάση είναι διέξοδο, είναι λύση για πολλά θέματα, για πολλά προβλήματα και υγείας και κοινωνικής ένταξης αλλά και κοινωνικής συμπεριφοράς. Σε αυτή την προσπάθεια θέλω να ευχαριστήσω ιδιαίτερα όλα τα μέλη του νομικού προσώπου του ΚΑΠΑ, που είμαστε ένα 17μελές διοικητικό συμβούλιο, είναι από όλες τις παρατάξεις και το σημαντικό είναι ότι όλες οι αποφάσεις είναι ομόφωνες. Και πιστεύω ότι και σε αυτό το τομέα κάνουμε μια πολύ μεγάλη προσπάθεια και θέλουμε να κάνουμε και μια μεγάλη προσπάθεια προς την τρίτη ηλικία, γιατί εκεί υπήρχαν κάποια θέματα το καλοκαίρι με την Επίτροπο που δεν μας ενέκρινε το ταξίδι των ηλικιωμένων. Θα ήθελα λοιπόν να σας ευχαριστήσω που είστε εδώ, να ευχαριστήσω για την προσοχή σας και να σας δώσουμε μια υπόσχεση. Ότι ό,τι θέματα υπάρχουν στην πόλη εμείς καταπιανόμαστε, τα πολεμάμε, τα διεκδικούμε και με τη δική σας στήριξη και βοήθεια και το κουράγιο που μας δίνει η συμπαράστασή σας και η βοήθειά σας θα τα καταφέρουμε. Ευχαριστούμε πολύ, χρόνια πολλά, καλή χρονιά, υγεία και δύναμη σε όλους.